Εσύ γνωρίζεις τι ακούω κάθε φορά λόγω της δουλειάς μου? Πάμε να δούμε. Είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος και εννοείται ότι οι περισσότεροι πιστεύουν ότι δεν τρώω. Δεν ισχύει όμως. Είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος και οι περισσότεροι πιστεύουν ότι δεν τρώω γλυκά. Λάθος. Φυσικά και τρώω γλυκά, προσπαθώ όμως να τα ελέγχω με μέτρο. Είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος και εννοείται ότι το κοντινό μου περιβάλλον με πειράζει και με κοροϊδεύει για τις διατροφικές μου επιλογές. Είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος και εννοείται ότι οι περισσότεροι με ρωτάνε πράγματα που αφορούν τη δίαιτα. Είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος και εννοείται ότι οι περισσότεροι πιστεύουν ότι εγώ θα τους αδυνατήσω με ένα μαγικό ραβδί. Είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος και οι περισσότεροι πιστεύουν ότι τα κάνω όλα σωστά. Λάθος. Υπάρχουν πάρα πολλές φορές που δεν προλαβαίνω να κάνω αυτά τα οποία λέω στην καθημερινότητα των πελατών μου, λόγω του φόρτου εργασίας. Είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος και οι περισσότεροι πιστεύουν ότι σε μία έξοδο θα διαλέξω μόνο τις διαιτητικές επιλογές. Λάθος. Είμαι διαιτολόγος διατροφολόγος και εννοείται ότι ακούω σχόλια για το σωματότυπό μου, όπως δεν έχεις ανάγκη εσύ, φάε κάτι και τέτοιου είδους σχόλια με τα οποία διασκεδάζω πάρα πολύ. Εσύ τα ήξερες όλα αυτά? Ακολούθησέ με για περισσότερα.